Γράφεις τώρα δηλαδή. Ποτέ. Ξιστά θα περάσει. Μόνο λεπτό, η ταινία, η Γκάνα Βλαχοπούλου. Σηκωθείτε και φουσκώστε τα μπαλόνια, τώρα! Δεν έχει σεξ σήμερα, είστε όλοι άντρες! Φορτώστε. Το φουσκώνα, ρε. Εποδαγόρι! Το Vespa Club Πειραιά παρακαλώ, πρόεδρος! Το Vespa Club Πειραιά, να ξυπνήσουν τα μέλη! Έχετε να κάνετε μία δήλωση? Βεβαίως. Για πείτε μου. Δεν έχω βαφτεί. Σκουτάζει. Τι αισιοδοξία είναι αυτή? Έλα ρε. Είμαι μουσικεμά και πρέπει να βρω και 300 μπουκαλάκια νερό τώρα. Τώρα, τρέχα. Πω ότι αυτή η εκδήλωση με έχει κάνει περήφανο. Ένα διακοπές και συνεχίζουμε. Τέλεια, τέλεια. Είναι δήλωση σε μένα. Έλα μωρό μου, έλα. Μία δήλωση. Γεια σου, γεια σου. Αυτή είναι η δήλωση. Γεια σου. Τι κρίμα, έχω λίγο κραγιόν. Αλλά το καλσόν μου το φοράω κανονικά. Τέλεια, δεν σας φαίνεσαι. Έχετε να πείτε Κάτσε να του κάτι? βγάλω τα κακάδια τη μύτη πρώτα. Δήλωση του 105. Ναι. Πού τη βρίσκουμε? Τη βρίσκουμε στα περίπτερα. Τέλεια. Σταμάτα παρακαλώ. Και σε διασταυρώσεις. Καμώ την πανακόλα σου! Και πάμε ξανά για μπύρες. Πάμε ξανά για μπύρες. Μου είχε για τέχνη και πολιτισμό. Τέλεια. Μου μίλαγε μόνο 5 ώρες. Με έχει κάνει, ας πούμε, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν λες αρέσει? Ναι. Έτσι, έτσι τα αυτάκια. Πάμε στο επόμενο. Κόμι. Εντάξει Πετράκης. Έχω σπυράκι ρε μαλάκα. Δαγκώνεις! Σ' αρέσει να σε κάνω τα αυτάκια μηχανάκι? Πρέπει να σε νοιάσει του πάει άλλη κατάσταση. Τα παιδάκια, καρεκλάκια και τραπεζάκια παππού έχω. Ελάτε. Σκουτάζει. Δεν πειράζει μωρέ. Μία δήλωση. Εκεί. Φιλί, τρελό.
winner. Έχουμε δύναμη. Είσαι tank, δεν καταλαβαίνεις. Να μαλάκα! Φιλί θέλω, φιλί. Δεύτερη θέση, κυπελάκι, δεύτερη θέση, κύπελο. Τι είναι, Ήταν πάρα πολύ ωραίο. συγχαρητήρια. Σώπα παιδί μου γλες, θα έρθει η μητέρα σου. Μας ειδικά στον Μπρεκοστά. Άμα είναι... Μιλάω, ένα λεπτό μιλάω. Έχουμε βγάλει έναν κανονισμό, τον έχουμε στείλει στο κλαμπ σας. Αν τον αποδέχεστε, έρχεστε εδώ. Ένα λεπτό, Τον ρε κανονισμό τα φίλε, γράφουμε. ένα λεπτό. Κώστα, Τελείωσε. άσχετο. Συνάντηση για το 2005. Ο κύριος έχει Βέσπα. Δεν υπάρχει. Καλά, εμείς περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Μπράβο, και εσείς. Τι άλλο όλα, και εσείς. Μωρό μου, είσαι έτοιμη για το ταξίδι μας, στην Πάντα είμαι επιστροφή. έτοιμη. Χαίρομαι. Πάντα είμαι έτοιμη να πάω στο σπίτι. Βγάζει μια έτσι.